τελικά θα γίνει το Opel Mall, γιατί έχουμε περάσει από χίλια μύρια κύματα. Ήταν να γίνει πριν ένα χρόνο, αν θυμάμαι καλά. Πανδημίες αυτά κολλήσανε κάπου. Τέλος πάντων, τώρα έχει μπει σε μια πορεία για αρχή το έργο. Μάλιστα. Από ό,τι έχουμε μιλήσει με το Δήμο, μέσα στο μήνα φαντάζομαι θα πρέπει να ξεκινήσουν τα έργα. Στη λαϊκή αγορά τι θα αλλάξει δηλαδή? Οπότε λογικό είναι ότι εμείς θα αποχωρήσουμε από τον υπάρχον χώρο και έχουμε πει σε συνεργασία με το Δήμο να συνεχίσουμε από το κατάστημα Μόρφη μέχρι τη Θερμοπυλών πέρα, δεξιά και αριστερά να στηθούν πάγκοι, καθώς επίσης και στην κάθετο στην Δύο Σκούρων, μέχρι την Κλεοβρότου. Εκεί θα αναπτυχθούν οι πάγκοι. Προξολόγο ποια είναι, ναι. Λοιπόν, εκεί θα αναπτυχθούν οι πάγκοι για το διάστημα που θα εκτελεστεί το έργο. Καλό είναι να, το έργο να προχωρήσει τάχιστα και να τελειώνει γρήγορα. Μάλιστα. Θα υπάρχει, θα ταλαιπωρούνται, ούτε και εμείς σαν παραγωγή. Θα υπάρξουν κάποιες συγκεκριμένες έτσι κατασκευές, υποδομές, ή θα γίνει όπως γίνεται και σήμερα? Δηλαδή απλώς θα μεταφερθούν οι πάγκοι σε αυτά τα σημεία που μας προαναφέρατε? Ναι, λογικά δεν μπορούν να γίνουν υποδομές τώρα εκεί. Θα απλώς θα μεταφερθούν οι πάγκοι. Εντάξει, θα τηρηθούν όλη η διαδικασία, ξέρω εγώ, να υπάρχει ησυχία, να υπάρχει εύρυθμη διαρρύθμιση των πάγκων, να μπορεί ο καταναλωτής να μπει άνετα στο χώρο και να φύγει πάλι άνετα. Θα επανέλθετε? Σε φόρτωμα, ξέρω εγώ. Ναι. Θα επανέλθετε όταν ολοκληρωθούν τα έργα, ή υπάρχει κάποια συζήτηση με το Δήμο για αλλαγή του χώρου? Ο σχεδιασμός αυτός είναι, να τελειώσει το έργο, να μπούμε και εμείς πάλι στο χώρο αυτό. Βέβαια δεν ξέρω, δεν έχουμε δει και τη μακέτα ακόμα του έργου, να δούμε τι εμπόδια μπορεί να έχει. Αυτά θα το δούμε στην πορεία. Το θέμα είναι να δεσμευτεί το Συμβούλιο για την επιστροφή μας στο χώρο αυτό πάλι με την ολοκλήρωση του έργου. Και οι παρατάξεις βέβαια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο Δημοτικό Συμβούλιο, και αυτές πρέπει να το δουν για να βγει ένα ψήφισμα θετικό προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Στην ανακοίνωσή σας αναφέρεστε και σε κάποια πάγια αιτήματα, να τα αναφέρουμε συνοπτικά? Ναι, πάγια αιτήματα. Π.χ. ας πούμε τώρα έχουμε ένα θέμα με τα παρκαρίσματα, τα ξέπαρκα που λέμε. Έρχονται, παρκάρουν τα αυτοκίνητά τους, τα ξεχνάνε. Δεν μπορεί ο παραγωγός την άλλη μέρα το πρωί να στήσει πάγκο. Έχουμε πει για φωτεινές πινακίδες στις εισόδους της Λαϊκής και στην Αγιστιλάου από τη Λικούργου και στη Βρασίδου από την Αγιστιλάου. Μας έχουν πει ότι με το Open Mall θα τακτοποιηθούν όλα αυτά τα θέματα, θα προχωρήσει ήδη αυτή η διαδικασία. Μάλιστα. Τι άλλο, έχουμε πει για χώρους πάρκιν στα αυτοκίνητα τα δικά μας. Δεν μας το έχουν λύσει. Έχουμε πει ο δρόμος από Μόρφη μέχρι Προβιά Αγιστιλάου να γίνει πάρκιν ολιγόλεπτης στάθμευσης για να εξυπηρετούνται οι πελάτες, να παρκάρουν ας πούμε για μισή ώρα, να ψωνίζουν και να φεύγουν, να αναπληρώνεται αυτό το κενό από άλλο πελάτη. Δεν μας το έχουν κάνει γι' αυτό. Γι' αυτό λέμε ότι με την τελειοποίηση του Opel Mall πρέπει να μπούμε σε μια τέτοια σειρά. Το ιδανικό... Από εκεί και πέρα υπάρχει και η αστική συγκοινωνία. Ναι. Ο κόσμος δεν μπορεί να μετακινείται εύκολα, δεν βρίσκει πάρκινγκ. Αν υπήρχε η αστική συγκοινωνία, θα έπαιρνε τα ψώνια του, θα έπαιρνε στο λεωφορείο, θα τον πήγαινε στο σπίτι του που λέμε κοντά. Όλα αυτά είναι θέματα τα οποία αναβαθμίζουν και την πόλη και ο κόσμος εξυπηρετείται πιο καλύτερα. Το ιδανικό για εσάς θα ήταν κάποια στιγμή να βρεθεί ένας άλλος χώρος να μετακινηθεί η λαϊκή αγορά? Να το έχουμε στο μάτι μας, στο μυαλό μας, με το μάτι προς το μέλλον, γιατί η ζωή εξελίσσεται και οι απαιτήσεις είναι διαφορετικές κάθε εποχή. Που σημαίνει τώρα ότι αν θέλουμε να πάμε βήματα μπροστά, θα πρέπει λοιπόν η καινούργια δημοτική αρχή, γιατί η τωρινή δεν προλαβαίνει φαντάζομαι, λοιπόν, να δει το θέμα, να αγοράσει ένα οικόπεδο εκτός κέντρου πόλης, στο οποίο να μπορούν να στεγαστούν και δημοτικά κτίρια για δημοτική αγορά, να στεγάσει και τη λαϊκή αγορά, να υπάρχουν και χώροι αναψυχής, χώροι καφέ, εστιατόρια, ξέρω εγώ, διάφορα τέτοια πράγματα, με τις ανάλογες υποδομές βέβαια, έτσι. Ναι. Για να πάμε και την πόλη βήματα μπροστά. Άλλως θα μείνουμε έτσι και δεν ξέρω πού μπορούμε να καταλήξουμε. Να επανέλθουμε λίγο στο Open Mall. Έχετε εικόνα πώς ακριβώς θα διαμορφωθεί ο χώρος εκεί της λαϊκής αγοράς, τι θα αλλάξει δηλαδή? Βασικά στους δρόμους θα μπουν τσιβόλυθοι, κάποιο υλικό τέτοιο ξέρω εγώ εκεί πέρα. Θα μπουν και κάποια
δεντράκια διακοσμητικά, δεν ξέρω τι ακριβώς, δεν την έχω τη μακέτα, δεν την έχω πάρει τη μακέτα, δεν μπορώ να σας πω κάτι συγκεκριμένο. Μάλιστα. Δεν θα επηρεάσει την καθημερινότητά σας, δεν θα επηρεάσει πάντως την καθημερινότητά σας και τη δουλειά σας εκεί. Ναι, αυτό σας λέω, ότι αν δεν δούμε τη μακέτα δεν μπορούμε να ξέρουμε τι ακριβώς θα γίνει και πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Φαντάζομαι ότι θα μπορούμε, δεν θα είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα. Ναι, ναι, ναι. Αλλά αυτά θα τα δούμε στην πορεία με την ολοκλήρωση του έργου. Mm-hmm. Προηγήθηκε κάποια διαβούλευση με τους αρμόδιους φορείς, συζητήσατε τι θα θέλατε εσείς? Όχι, το κατέβασε ο Δήμος στη διαβούλευση, πέρασε από την ποιότητα ζωής και από τα όργανα αυτά και πάει απόψε για ψήφιση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μάλιστα. Φαντάζομαι να περάσει και από εκεί, γιατί δεν υπάρχει άλλη λύση πρόσφορη. Mm-hmm. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια πρόταση από κάποια άλλη παράταξη, αλλά δεν νομίζω να είναι πιο πρακτική. Ναι, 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 ναι. Η κίνηση πώς προχωράει, πώς πάτε? Κοιτάξτε να δείτε, γενικά η Λαϊκή έχει μια πτώση. Εντάξει, έχουμε και τους ανταγωνιστές που έχουν αυτά που λέμε ότι τα ζητάμε τώρα εμείς. Έχουν το πάρκινγκ τους, έχουν τις ανέσεις τους. Μπορεί ο καταναλωτής να πάει πιο εύκολα να ψωνίσει. Mm-hmm. Το σούπερ μάρκετ εννοώ. Ναι, ναι, ναι. Τώρα, εντάξει, εμείς έχουμε την ποιότητα. Μας ξέρει ο κόσμος, έχουμε την ποιότητα, έχουμε την ποσότητα. Είναι φρέσκα τα προϊόντα μας. Μας έχει δώσει εμπιστοσύνη, μας στηρίζει. Και θα συνεχίζει να μας στηρίζει, φαντάζομαι, γιατί και εμείς θα συνεχίζουμε να βγάζουμε ποιότητα και καλά προϊόντα. Υπάρχει μια αποκλιμάκωση στις τιμές στο τελευταίο διάστημα ή παραμένουν σταθερές, τι βλέπετε? Κοιτάξτε, όλα οι τιμές παίζουν πάντα με το κόστος παραγωγής. Όταν το κόστος παραγωγής συνεχώς αυξάνεται, ή έστω και παραμένει σταθερό αυξημένο, ναι, δεν μπορούν οι τιμές να πέσουν. Δηλαδή είναι λογικό, δεν μπορεί ένας παραγωγός να κάνει μια καλλιέργεια και να πουλάει φθηνά για να μπαίνει μέσα. Την επόμενη χρονιά δεν μπορεί να στηρίξει καλλιέργεια, να κάνει καλλιέργεια. Mm-hmm. Πρέπει δηλαδή να βγάλει τουλάχιστον το κόστος και να έχει και ένα κέρδος να επιβιώσει και αυτό σαν οικογένεια, ο κάθε παραγωγός. Σωστά. Mm-hmm. Αν δεν μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό το σημείο, χάνουμε. Θα αλλάξουν επάγγελμα οι νεότεροι ειδικά. Εντάξει, εμείς οι μεγαλύτεροι θα σβήσει, ας πούμε, κάπως έτσι η πορεία μας. Αλλά οι νεότεροι θα καταλήψουν δηλαδή, την αγορά και θα είναι κρίμα, ας πούμε, για την πόλη και γενικότερα για όλη την Ελλάδα, έτσι, όπως βλέπω το φαινόμενο.